Εκεί εδώ οι δυο είναι, δεν είναι και πρόβλημα. Όχι, εδώ είναι μικρός κόσμος και μπαίνει κόσμος εδώ. Όλα είναι μεγάλο. Βγάλτο, Δεν είναι έλα. κόσμος. Βγάλτο, βγάλτο. Πού είναι κόσμος. Βγάλτο. Βγάλτο, έλα. Οι δυο είναι φίλε. Έλα, βγάλτο τώρα, βγάλτο. Έλα. Πάρτο, βγάλτο. Εγώ κάνω κομμάτι στο τέλος, δεν κάνει. Βγάλτο. Έλα. Εσύ είσαι καλά. Βγάλτο, έλα, πάρτο. Βγάλτο. Όχι. Έλα, βγάλτο, πάρτο. Πάρτο, πάρτο έξω. Όχι. Όχι. Βγες έξω. Εδώ Έλα, είναι. βγάλτο. Εδώ είναι μέσα. Βγάλτο. Όχι. Εδώ μέσα. Όχι. Όχι. Τι πρόβλημα είναι. Όχι. Τι πρόβλημα. Εγώ είστε. Έχω. Τι θέλεις. Το λέει, Όχι. το Οι λέει δυο μπροστά. είναι. Οι δυο είναι. Δεν το Δεν είναι, βγάλτο. φεύγουμε. Εδώ. Α, δεν φεύγει το τώρα Τι εδώ πέρα. πρόβλημα είναι. Εσένα Δεν θα έχει πρόβλημα. παρέσουν. Εσένα θα παρέσουν. Όχι. Πίσω εδώ τι πρόβλημα είναι. Το λέει μπροστά, απαγορεύεται. Δεν λέει Πάρτο, τίποτα πάρτο. μπροστά. Δεν λέει κάτι μπροστά. Το λέει. Μόνο για ποδήλατα λέει. Το λέει και Δεν γι' λέει αυτό- τίποτα. Όχι, Φέρτε την δεν αστυνομία. λέει τίποτα. Είναι δικό μου. Ναι. Φέρε την αστυνομία. Είναι δικό μου. Το λέει και το Είναι λέει δικό μπροστά. μου. Σε καλά. Είναι δικό μου. Φέρε την Το αστυνομία. γράφει, δεν είναι δικό σου. Δεν γράφει τίποτα για μεγάλες τσάντες. Το τρένο χρησιμοποιείται από όλους και όταν έχουν βαλίτσες, οι βαλίτσες μπαίνουν όπου θέλουν. Δεν ενοχλεί κανέναν στο τρένο. Φέρε την Εσύ αστυνομία. από μένα που το λέει μπροστά. Κουμάντο, κύριε, κάνετε έξω, είστε security, δεν κάνετε μες στο Το τρένο. λέει μπροστά. Φέρτε Αυτά κάποιον είναι να πει ότι αυτό απαγορεύεται. Φέρ τον κάποιον. Μπορείς να με ανακατεύσεις. Όχι, δεν μπορώ. Όχι, δεν μπορώ. Δεν ξέρετε τι δουλειά κάνω. Δεν ξέρετε. Όπως εγώ ξέρω τι δουλειά κάνετε εσείς, δεν ξέρετε εσείς τι δουλειά κάνω. Λοιπόν, Μιλάω. Αυτά πάει είναι αυτό δικιά βαγόνι. μου η τσάντα. Αυτά πάει αυτό βαγόνι. οκ, είναι δικιά μου η τσάντα. Δεν Δεν πειράζει. Φέρτε κάποιον να το αποδείξει ότι δεν είναι δικιά μου. Φέρτε κάποιον.